Ποιος είναι? Για σένα κορίτσι, τι ωραίο όμορφο κορίτσι, εσύ τέλεια τα μαλλιά σου, καθρεφτάκι γνήσιο, εγώ από Νιγηρία για σένα, αυτό εσένα πουλάει 6 ευρώ ρε για σένα κορίτσι, τιμή προσφορά. Εντάξει, εγώ για σένα κάνει 3 για σένα. Τέλει αυτό, τέλει. Σου κάνει τιμή προσφορά. Εγώ δεν ξέρω, εγώ στο businessman από Νιγηρία, δεν ξέρει τίποτα. Εγώ σου πουλάει εσένα αυτό. Σου το πουλάει αυτό για σένα ρε, εσύ 5 ευρώ. Τέλει ή δεν τέλει? Άντε χέσε μας ρε μαλάκα, δεν διάσε μας την κονιά πήγα να καμίσεις καμιά εκεί πέρα. Άσε μας εδώ πέρα, άσε μαλάκα, φύγε από εδώ πέρα ρε, άσε μας. Εγώ σου πουλάει γνήσιο υλικό, σήμερα λέει μαλάκα, Ναι, μετά να με κυνηγάνει μπάτσι ρε, άντε φύγε με τα κλεμμένα σου εκεί εσύ πέρα. θέλει αυτό εγώ σου δώσει, εσένα αυτό από Νιγηρία, εσύ ποτέ δεν βρεις αυτό, σκρόφος. Γεια σου! Άντε μαλάκα από εκεί πέρα, χέσε μας.